Γιώργο, συγχαρητήρια για την νίκη. Ευχαριστούμε πολύ. Ήσουν από τους πρωταγωνιστές του αγώνα. Νίκη όμως για την ομάδα. Αυτό είναι το σημαντικό, η νίκη για την ομάδα. Το ότι ήμουν από τους πρωταγωνιστές είναι καλό γιατί χαίρομαι που βοήθησα και εγώ πάρα πολύ την ομάδα και φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Έστω και το 1-0, παρότι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει κι άλλα γκολ. Πόσο σημαντικό είναι να ξεκινάει με νίκη η πρεμιέρα? Σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπαίνεις με το δεξί σε μια πάρα πολύ μεγάλη διοργάνωση, διότι παίζουμε με συλλόγους της Ευρώπης, τους καλύτερους συλλόγους της Ευρώπης, θα ήθελα να πω. Είναι κυρίως νίκη ψυχολογίας και για τα επόμενα παιχνίδια και βάζουμε γερά θεμέλια για τη συνέχεια. Και ποιος είναι ο στόχος από εδώ και πέρα? Ο στόχος είναι να συνεχίσουμε με το κεφάλι ψηλά, δουλειά, να κάνουμε θετικά αποτελέσματα και θα ήθελα να αναφερθώ και στην περσινή χρονιά, διότι από πέρσι έχουμε βάλει πολύ καλές βάσεις και για φέτος και αυτό που μας χαρακτηρίζει σαν ομάδα είναι ότι είμαστε δεμένοι μεταξύ μας. Είμαστε παίχτες που βρισκόμαστε πάρα πολλά χρόνια μαζί, είμαστε ομάδα πάνω απ' όλα, υπάρχει οικογενειακό κλίμα και δεν έχουμε μάθει να χάνουμε. Έχουμε σαν στόχο πάντα τη νίκη και παίζοντας καλό ποδόσφαιρο. Αυτό είναι το σημαντικό. Και νομίζω το ίδιο και ο κόσμος σήμερα. Σύμφωνα με την εμπειρία σου από πέρσι αλλά και φέτος πλέον στην Ευρώπη, θεωρείς ότι ο Ολυμπιακός είναι εισάξιος και και καλύτερος ακόμα από κάποιες ομάδες της Ευρώπης? Φυσικά, γιατί είμαστε σε μια ηλικία η οποία δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ των παιχτών. Η μόνη διαφορά είναι που την κάνει η λεπτομέρεια. Αυτό είναι το διαφορετικό σε αυτές τις ηλικίες. Η λεπτομέρεια και η συγκέντρωση των παιχτών στο παιχνίδι. Και για τον κόσμο κάτι που σήμερα ήταν αρκετό στο Ρέντι. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό για μας, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο να παίζεις και να είναι ο κόσμος δίπλα σου. Νιώθεις και εσύ πιο άνετα, πιο ωραία, είσαι στον κόσμο δίπλα, είναι πιο ευχάριστο το κλίμα. Ευχαριστώ πολύ.